Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε eFootball στο My League. Η ομάδα μου είναι η Real Madrid και θα παίξει εναντίον τη Barcelona. Πάμε να ξεκινήσουμε. Kylian Mbappé, Cristiano Ronaldo, Van Dijk. Ωραία, Lamine Yamal. Ωραία πάσα ο Lamine. Πολύ δυνατή η Barcelona. Δεν καταλαβαίνω φάουλ από τίποτα. Και κάνανε το 1-0. Στο 6. Kylian Mbappé. Και κάνανε το 2-0 στο 8. Ωραία. Kylian Mbappé. Λίγο βγήκε, λίγο άλλα ντάλα. Neymar, έλα Neymar. Έλα ρε Neymar. Έλα ρε Neymar. Έλα ρε Dembélé. Το Lamine Yamal δεν καταλαβαίνει από φάουλ. Rashford, πάνε να κάνουν το 3. Donnarumma. 18 λεπτά η Barcelona νικάει 2-0. Ένα φάουλο ακαντζή, μια κίτρινη. Fermin Lopez, Dorben. Είναι πολύ επιθετική η Μπαρτσελώνα. Είναι πάρα πολύ επιθετική για να κάνει το 3-0 άνετα. Ωραία, John Garcia. Τι κολλάει, Παρίς. Παρίς λέει. Και με την κεφαλιά της Μπαρτσελώνας έγινε το 3-0 της Μπαρτσελώνας. Έχουμε ξεφτυλιστεί τελείως. 37 λεπτά, 3-0 η Μπαρτσελώνα. Ποια η Μπαρτσελώνα. Έχουμε ξεφτυλιστεί τελείως, μα τελείως σας λέω. Ωραία. Έλα ρε Dembélé, γαμώ τον Dembélé. Έλα, δεν τραβάσε τίποτα, ο άλλος. Έβαλε φάουλ. Το βίντεο κλείνει και τα 5 λεπτά. Και χάνουμε και 3-0. Ό,τι φαίνεται το βίντεο δεν θα ανέβει. Λοιπόν, game plan. Λοιπόν, θα αλλάξουμε λίγο τη θέση των παιχτών. Θα βάλω μέσα
Θα βγάλω Κριστιάνο Ρονάλντο, θα βάλω επιθετικό Λαμίν Γιαμάλ, μέσο επιθετικό Ντεμπελέ. Λοιπόν, και θα αλλάξω και τον τερματοφύλακα. Θα βάλω τον Μπαστόν, κάπως έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε μπάλα η Μπαρτσελώνα. Out. Ωραία, Μπουκάγιο Σάκα, μπλοκάρει ο Μπουκάγιο Σάκα. Πάνε να κάνουν το 4-0 άνετα. Είναι πάρα πολύ σαν τους γάβρους. Όχι. Και το 4-0 Μπαρτσελώνα στο 52. Αυτοί βλέπω να μας πάνε για κρεφτάρα. Έλα ρε Πέντρικα μου. Έλα ρε βλάκης γαμ. Μην πω τίποτα τώρα. Έλα. Να, άλλος εδώ. Φοβάμαι λέει. Όλος θα βγάλει και ο side τώρα. Που θα πάω να βάλω γκολ. Πάω στα πόδια του διαιτητή. Άμα γίνει. Μου τον λοπέζω. Έλα Λαμίν. Συμπλοκάρω στην άκρη. Έλα πουλάκι μου. Έλα μικρούλι μου 17χρονη. Που δεν μπορείς να ρίξεις ούτε την μπάλα. Έλα μικρούλι. Μπλοκάρω. Έλα ρε Ντεμπελέ. Φάτα. Είδες, σου κλέψα την μπάλα. Άρα μου την κλέψατε. Δεν καταλαβαίνει ο Φεράν Τόρες γάμο. Κοίτα, άλλος από εκεί και κάνανε το 4. Λοιπόν, τι πήραμε και κίτρινη ως Μαντεμελέ. Αλλά ο Φεράν Τόρες μπήκε ο Λεβαντοσκί και έκαναν το out. Δεν αλλάζει με τίποτα το παιχνίδι. Τουλάχιστον μόνο ένα γκολ θέλω να βάλω για να μην ξεφτυλιστώ τελείως. Τώρα ό,τι γίνει έγινε. Θα δούμε στο τέλος τα αποτελέσματα. Ωραία είναι. Έλα να τους κάνουμε λίγο τρίπλες. Αλλά πώς να τους κάνουμε τρίπλες. Που μας την έχουν πάρει. Και θα κάνουν και το 5 τώρα. Γάμο το Λαμίν. Πήρε προειδοποίηση ο Κίλιαν Εμπάπε. Και όπως πάντα τον χάλανε. Ένα θέλω φίλε, ένα γκουλάκι. Λοιπόν φίλοι μου, το βίντεο τώρα περίπου θα κλείσει τα 10 λεπτά. Λοιπόν, από εσάς
Κάνω μια χάρη πριν τελειώσει ο αγώνας. Βλέπω πολλά άτομα να βλέπουν τα βίντεο μου. Δεν μπορώ να πω ότι πάνε 1.500 προβολές, εκατομμύριες. Οι πιο πολλές είναι 50. Λοιπόν, θέλω να κάνετε like σε όλα μου τα βίντεο, ειδικά σε αυτό, για να το δουν και άλλα άτομα. Μία εγγραφή και κουζουνάκι καμπανάκι. Αλλά η Real Madrid με την Barcelona έχασε 4-0. Ένα απίστευτο σκορ για την Barcelona. Συνεχόμενα γκολ, Λαμίν Γιαμάλ, Λεβαντοσκί, Όλμο. Μόνο αυτά θέλω από εσάς. Καλά, θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Και τα λέμε.